Γεια χαρά! Στα δύο προηγούμενα βίντεο αυτής της σειράς είχαμε γεμίσει το μουλινέ του όπλου με σκινάκι και είχαμε κλιπάρει την βέργα του όπλου με μπετονιά και την είχαμε συνδέσει με το σκοινί του μουλινέ. Στο βίντεο αυτό θα δούμε πώς θα ετοιμάσουμε τα λάστιχα του όπλου. Έχω διαλέξει χύμα λεπτό λάστιχο, το οποίο έχω κόψει σε δύο ίσα κομμάτια, αρκετά πιο μακρύ από το λάστιχο που θα έπρεπε να βάλουμε σε αυτό το όπλο. Η κεφαλή του συγκεκριμένου όπλου είναι μεταλλική, με σπήρωμα, πάνω στο οποίο μπορούμε να δέσουμε έτοιμα λάστιχα του εμπορίου με ρακόρ και να χρησιμοποιήσουμε και έτοιμες καμπάνες με ρακόρ, ώστε να μην χρειαστεί να επέμβουμε καθόλου στο όπλο. Δηλαδή να βιδώσουμε τα λάστιχα, να βιδώσουμε την καμπάνα και το όπλο να είναι έτοιμο. Το καλό με αυτές τις κεφαλές είναι ότι υπάρχουν αντάπτορες, υπάρχουν αυτά τα πλαστικά ρακόρ, τα οποία βιδώνουν πάνω στην κεφαλή και αντίστοιχα μπορούμε να δέσουμε αυτήν την δετή μεταλλική καμπάνα, ώστε να χρησιμοποιήσουμε χύμα λάστιχο, το οποίο είναι αρκετά πιο οικονομικό και μας ελευθερώνει τελείως τις επιλογές. Έχουμε δηλαδή δυνατότητα να επιλέξουμε ανάμεσα σε πολύ περισσότερα λάστιχα και σε διατομές και σε ποιότητες, πέρα των έτοιμων λάστιχων που κυκλοφορούν από κάθε εταιρεία. Πάμε λοιπόν να αλλάξουμε την κάμερα και να το ετοιμάσουμε. Έχω τα πλαστικά ρακόρ, έχω την σιδερένια καμπάνα, έχω σκινάκι πολυεστερικό της Big Fish κερωμένο στα 1,3 χιλιοστά. Έχω αυτό εδώ το εργαλείο, το οποίο στην πραγματικότητα είναι για να σου δίνει βάση και να βάζεις την μπίλια μέσα στο λάστιχο. Εγώ όμως θα το χρησιμοποιήσω σαν δύο διαφορετικές λαβές, να μπορώ να βάζω δύναμη τραβώντας το σκινάκι. Έχω ένα μαχαιράκι, έχω έναν αναπτήρα και έχω και το γράσο σιλικόνης, το οποίο θα με διευκολύνει, θα λιπάνει τις κεφαλές εδώ πέρα και πάμε να ξεκινήσουμε. Θα λιπάνει τις κεφαλές και της καμπάνας, θα λιπάνει την κεφαλή και στα ρακόρ, ώστε να μπουν εύκολα μέσα στο λάστιχο. Και εκτός αυτού θα λιπάνει και το λάστιχο περιμετρικά, εκεί δηλαδή που θα σφίξει ο κόμπος του σκοινιού, ακριβώς για να αποφύγω το να τραυματίσει εδώ πέρα το λάστιχο. Όταν το σκοινί σφίγγει και επειδή σφίγγει πάρα πολύ, έχει την τάση να τραυματίζει το λάστιχο σε αυτό το σημείο, οπότε βάζοντας λίγο γράσο θα γλιστρήσει και πιθανότατα θα το αποφύγω. Βάζω λοιπόν την καμπάνα στη μία άκρη και στην άλλη άκρη των λάστιχων βάζω τα πλαστικά ρακόρ. Βοηθάει πολύ το γράσο και αν δεν έχουμε γράσο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σαπούνι, κάνει την ίδια δουλειά. Οπότε αφού έχω ετοιμάσει τα λάστιχα και από τις δύο πλευρές έχω βάλει ωραία την καμπάνα μέσα και τα ρακόρ, πάμε λοιπόν να χρησιμοποιήσουμε το σκινάκι, το οποίο από την από εδώ μεριά θα κάνουμε μια ψαλιδιά, η οποία είναι πολύ εύκολος κόμπος. Κάνουμε ένα γύρισμα από εδώ, κάνουμε και ένα δεύτερο γύρισμα και αυτό εδώ πέρα το φέρνουμε μέσα στο λάστιχο. Θέλουμε να κάνουμε ακριβώς αυτό το πράγμα. Όπως βλέπετε, δηλαδή τραβώντας από εδώ και τραβώντας και από εδώ, το κεντρικό πέρασμα του σκοινιού θα έρθει να σφίξει τα άλλα δύο. Πάμε να το βάλουμε στη θέση του. Προσπαθούμε να το βάλουμε όσο πιο άκρη μπορούμε. Σε κάποιους μάλλον αρέσει αυτούς τις άκρες να τις τρώνε, να μην κάνουν γωνίες εδώ πέρα, να τις τρώνε όμορφα. Πράγμα το οποίο, εντάξει, μπορώ να πω ότι είναι ωραίο, αισθητικά. Εμένα όμως δεν μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία, δεν έχω και τέτοιο εργαλείο να πω την αλήθεια. Εδώ πέρα θα το σφίξω με το χέρι σε πρώτη φάση και όπως βλέπετε έκατσε στη θέση του. Αυτό εδώ πέρα είναι που τρώνε λοιπόν μερικοί, να το κάνουν πιο ωραίο. Και τώρα αφού το κάνω αυτό, πάω να βάλω δύναμη. Θα ξανακάνω εδώ μια ψαλιδιά
στη μία λαβή. Θα μπορούσα, αν ήθελα, να αφήσω περισσότερο χώρο ή να κάνω εδώ ένα κόμπο, ώστε να βάζω κατευθείαν ό,τι έχω να βάλω για να τραβήξω, να βάλω δύναμη. Θα βάλω τον κόμπο όσο πιο κοντά μπορώ, ώστε να μου δώσει δύναμη να τραβήξω. Κάνουμε και εδώ μια ακόμα ψαλιδιά. Ωραία. Βάζω όλη μου τη δύναμη εδώ και θα κόψω με το μαχαιράκι μου σχετικά κοντά, όπως βλέπετε. Και αυτό τώρα με τον αναπτήρα θα έρθω και θα το κάψω, ώστε να κάνει έτσι 2 κεφαλάκια και να αποτρέψω τον αληθείο κόμπος. Πάμε να το κάνουμε και στο άλλο λάστιχο. Ξανακάνω εδώ, 1 και άλλη 1, 2. Ξαναδείχνω εδώ πως πρέπει να φαίνεται. Ένα τραβάει δεξιά, ένα τραβάει αριστερά και ένα στο κέντρο τα σφίγγει. Κάποιοι τον κάνουν διπλό αυτόν τον κόμπο, δηλαδή στο κέντρο να έχει 2 που σφίγγουν το δεξί και το αριστερό πέρασμα. Αυτό το λάστιχο τώρα είναι γύρω στα 14 χιλιοστά. Σε πολύ χοντρό λάστιχο πιθανότητα να φανεί χρήσιμο, δηλαδή ο διπλός κόμπος. Πάνω και σφίγγω με τα χέρια και θα βάλω εδώ τη μία μου λαβή. Αυτό το πράγμα μπορώ να το κάνω με ένα κατσαβίδι, στο οποίο μπορώ να κάνω ένα κόμπο, κάτι το οποίο δεν θα πληγώσει το σκηνάκι από την πλευρά αυτή, γιατί θα το χρησιμοποιήσω αργότερα, και κάτι που δεν θα σπάσει. Ωραία. Και αυτός ο κόμπος έγινε. Κόβω. Καίω. Και κάνω εδώ τα κεφαλάκια. Πάμε και στην άλλη μεριά. Περνάω το λάστιχο από πίσω, έρχομαι, το καβαλάω και η από πίσω μεριά έρχεται και περνάει από κάτω. Οπότε ξανακάνω ακριβώς το ίδιο πράγμα. Θα το φέρω πάλι ψηλά, βλέπω πίσω να περνάει ωραία. Και θα βάλω δύναμη, αρχικά με τα χέρια. Το καλό με την ψαλιδιά είναι ότι δεν θέλει, γίνεται πολύ εύκολα και θέλει λίγο σκηνή και λύνει και πολύ εύκολα. Και θα βάλω εδώ λοιπόν τη δύναμη, θα κόψω. Πάμε να το κάνουμε και στο άλλο και τα καίμε όλα μαζί. Περνάω λοιπόν από κάτω, από πάνω και από μέσα. Σφίγγω λίγο, το φέρνω ωραία στη θέση του, προσπαθώ να το πάω και λίγο ψηλά για να μην χάσω λάστιχο, βάζω λίγο δύναμη με τα χέρια και κόβουμε πάλι εδώ. Και τώρα, αφού τα κάψαμε, θα κάνω μια δοκιμή. Ωραία. Και πάμε να το βάλουμε στην κεφαλή. Κοιτάμε την καμπάνα να είναι με τέτοιο τρόπο, ώστε εδώ πέρα έχει πάνω και κάτω η καμπάνα, οπότε πρέπει να τη βάλουμε πάνω. Δένουμε το πρώτο λάστιχο, το οποίο αυτό είναι το εύκολο, και αφού το δέσουμε τελείως το πρώτο λάστιχο, έχω από μια παλιά καμπάνα που έχει σπάσει και βιδώνω από την άλλη μεριά. Επειδή η δεύτερη για να περάσει θα δυσκολευτούμε, βιδώνουμε ανάποδα, ας το πούμε έτσι, ώστε να πάρει. Και τώρα το λάστιχο μόνο του, βλέπετε, επειδή το είχα διπλώσει από πριν, έρχεται εύκολα και βιδώνει. Και εδώ, ωραία. Βίδωσε και εδώ. Βλέπετε τα λάστιχα έχουν λίγο στρίψει. Θα τα ξεστρίψω λοιπόν τώρα. Εδώ, ευτυχώς είναι ακόμα το γράσο μέσα και διευκολύνει. Θα κάνω και εδώ τη δοκιμή μου. Το λάστιχο δεν φεύγει και το όπλο είναι έτοιμο. Αυτό ήταν λοιπόν το δέσιμο των ελαστικών για το όπλο μας και το βίδωμά τους στην κεφαλή του. Πράγματι είναι λίγο μεγάλα τα λάστιχα και επειδή είναι λεπτά, ίσως να είναι πολύ αδύναμο.
με αποτέλεσμα να χρειαστεί να τα ξανακόψω. Το καλό όμως με αυτά τα λάστιχα, όπως είδατε και εσείς, είναι πολύ εύκολο να τα ξαναδέσω, δηλαδή να τα κοντίνω λίγο και να τα ξαναδέσω. Πράγμα το οποίο το προτείνουμε γενικότερα όταν αλλάζουμε λάστιχα ή όταν δοκιμάζουμε ένα καινούριο λάστιχο, πάντα να το βάζουμε λίγο πιο μακρύ, ώστε να μπορούμε μετά να το κοντίνουμε. Είδατε τα εργαλεία που χρησιμοποιήσαμε, το κερωμένο νήμα, έναν αναπτήρα, ένα μαχαιράκι ή θα μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε ένα ψαλιδάκι, το γράσο της σιλικόνης, το οποίο θα μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε λίγο σαπούνι για αυτή τη δουλειά, και χρησιμοποίησα και 2 λαβές για να μπορώ να βάζω δύναμη και να τεντώνω τους κόμπους. Θα μπορούσατε εσείς, ας πούμε, αντί για αυτές τις λαβές να χρησιμοποιείτε ένα κατσαβίδι ή οτιδήποτε που να μπορεί να σας δώσει καλό πιάσιμο. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Να είστε καλά!